Βάλει τσιπουράκια. Αυτά βέβαια, τι Κύριε Τσάρλι, έλα και εσύ, κάτσε. επιστρέψαμε για μας. 1, 2, 3. Πάμε εκδρομή στο Σβέμπισε Αλπ που δεν έχουμε ξαναπάει, οικογενειακός φέτος. Και οι 4 μαζί. Για να δούμε πώς θα περάσουμε. Φέτος αποφασίσαμε να περάσουμε τις διακοπές μας με τα σκυλάκια. Πού θα πας, Τσάρλι? Διακοπές! Λούνα! Κάναμε διακοπές με τα σκυλάκια μας. Ναι. Και το μόνο μέρος που μπορούσαμε να το κάνουμε αυτό. Ήταν ένα μέρος που επιτρέπονται και αυτά. Μπήκαμε στο ίντερνετ, ψάξαμε ξενοδοχεία ή διαμερισματάκια που δέχονται σκυλάκια και βρήκαμε ένα διαμέρισμα. Που ήταν αρκετά κοντά εδώ που μένουμε για να μην είναι μεγάλη διαδρομή για τα σκυλάκια. Ναι, γιατί και αυτά ταλαιπωρούνται στο αυτοκίνητο, δεν είναι ούτε συνηθισμένα ούτε είναι κάτι που τους αρέσει, οπότε αποφασίσαμε να πάμε κάπου κοντά. Ναι. Δηλαδή στα 100 χιλιόμετρα ήταν καλά που πήγα. Βρήκαμε ένα σπίτι που τα σκυλάκια ήταν Η πρώτη καλεσμένοι και εμείς ήμασταν απλά οι συνοδοί τους. Ναι. Και το βρήκαμε στο Όμπερνχάιμ Ναι. που βρίσκεται στο Σβέμπισε Αλπ. Μόλις φτάσαμε, η Αλεξάνδρα ξεφόρτωσε τα μπαγάζια μας. Εδώ θα μείνουμε για τις επόμενες 2,5 εβδομάδες. Κλείσαμε το διαμέρισμα για 2,5 εβδομάδες. Ναι, για 15 νύχτες, 16 μέρες. 16 μέρες. Ήταν ένα πλήρως εξοπλισμένο σπίτι. Δεν χρειαζόταν να κουβαλήσουμε εμείς, εκτός από τους εαυτούς μας, τα ρούχα μας και τα σκυλούμπια μας. Ναι, εντάξει, και ό,τι ήταν να φάμε και να πιούμε, ρε παιδί μου. Ναι, αλλά γενικότερα το σπίτι ήταν πλήρως εξοπλισμένο, είχε πιάτα, είχε κατσαρόλια, Ήταν κανονικό διαμέρισμα. είχε σεντόνια, είχε παπλώματα, Πετσέτες, απ' όλα. Μέχρι και κουβέρτες και ό,τι ήθελες και πετσέτες και αυτά, όσα θες να αλλάξεις, να χρησιμοποιήσεις. Απορρυπατικά, καθαριστικά, δηλαδή δεν υπάρχει. Πλυντήριο πιάτων είχε, πλυντήριο ρούχων είχε. Πλύναμε και 2 φορές. Ήμασταν μέσα στο χωριό, δεν ήμασταν έξω, απλά ήμασταν στην άκρη του χωριού. Το σούπερ μάρκετ ήταν πάρα πολύ κοντά. Εντάξει, σε ούτε 10 λεπτά με τα πόδια ήσουν εκεί. Νομίζω ότι κάπως θα τα περάσουμε καλά. Ο καιρός ήταν πάρα πολύ δροσερός. Σε σημείο που όταν άρχισε να δροσίζει πάρα πολύ δεν μπορούσαμε να απολαύσουμε τον κήπο. Ναι, γι' Αυτό ήταν ένα μείον του καιρού. Το συν του καιρού που ήταν έτσι δροσερός ήταν ότι τους καύσονες που είχαν στα περισσότερα μέρη εμείς τους αποφύγαμε και τα σκυλάκια μας δεν ζορίστηκαν. Ήταν ό,τι πρέπει για αυτούς. Και όταν προλάβαμε με τον καιρό να απολαύσουμε την αυλή, ήταν η μέρα ψησίματος. Ανάψαμε τη φουφού. Φάγαμε 2 ώρες για να πούμε ότι ψήσαμε λαχανικά τα οποία δεν τα ψήσαμε όντως. Δηλαδή λίγο άρχισαν να μαλακώνουν απλά. Τρογόντουσαν. Ήταν όλα λαχανικά που τρογόντουσαν. Ήταν μαγειρεμένα. Χαρούμενοι. Απλά τώρα είναι λίγο της υπομονής. Αυτό, τίποτα άλλο. So keep me company. Swear they holding on my feet, but they not under me. The fumes on your sweater smell is so lovely. And I will never sell my soul, but you could buy the lease. And don't believe in make believe, just make your hands meet. Say a weekend and the weekend, never stress a thing. No, we gon' go another day when we don't disagree. And when the sun's shining, regardless if you do believe. Hey. Κρίσπι πατατούλες,
ψητά λαχανικά. Σε φταλιές είναι εδώ μέσα. Απολαύσαμε τα σουβλάκια μας, τις φταλιές μας, τα λαχανικά μας. Απολαύσαμε μία μέρα με γκρίλεν. Καλή όρεξη. Crazy how I see you so clear. Crazy how I see you so clear. And how you make me smile. And how you make me smile. Oh yeah. And how you make me smile. Oh baby, how you make me smile. Smile more when I see you. Smile less when I miss you. Μεζέδες, τσιπουράκι, Σκουμπρί καπνιστό, χταποδάκι, ντοματούλα σαλάτα με λίτσες, πικάντικο καλαμαράκι, ντολμαδάκι γιάλαντζι, όλα φρεσκοανοιγμένα από την κονσέρβα, εκτός από τη σαλάτα, ψωμάκι, κουκλάκι, τσιπουράκι, μια χορηγία του αδερφού Γεώργιου, παυλάκι, στην υγειά μας κουκλά. Γεια μας, μαμάρι μου. Γεια μας. Και bon appétit. Cheerio. Τελειώνεις. Cheerio. Τάβλη. Και Stop. Τι Άσο. έπαιξες? Ναι, και μετά. 1, 2, 3, 4. Αυτό γιατί το πηδάς? Γιατί Γιατί είσαι σε εσύ. βολεύει? Γιατί είσαι Αυτό εσύ ήταν εκεί. ένα παραπάνω που έπαιξες. Άσο. 1, 2, 3, 4. Ωραία. Μην κλέβεις. 3 έχεις. Πού να το βάλω 3? Πού το έχω? Δώσ' το λιμουδάκι. Λίγη τηλεόραση όταν λειτουργούσε το ίντερνετ, γιατί και από αυτό δεν είχαμε ό,τι καλύτερο. Κινηθήκαμε πολύ. Και ώρα για νανάκι. Καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι. Το τοπίο ήταν ανοιχτά, ήταν ωραία, ήταν λιβάδια και όχι χωράφια, μπορούσαμε να περπατήσουμε. Είχε Απεριόριστα. είχε απεριόριστα μονοπάτια. Είδαμε πολλά ζωάκια. Και είδαμε αγελάδες, είδαμε προβατάκια, είδαμε κατσικάκια, είδαμε χήνες, Είδαμε γεράκια. Είδαμε χελιδόνια. χελιδόνια όντως. που Πρώτη δεν- φορά δεν στη βλέπουμε. Γερμανία. Ναι. Αποφασίσαμε να ανακαλύψουμε πού είναι αυτή η λίμνη που λένε Ήταν ότι πολύ ήταν κοντά. έξω από το χωριό, και όντως ήταν έξω από το χωριό, γιατί με το που έβγαινε σε 1 χιλιόμετρο 2 Ναι, έφτανε. ήταν εκεί. Έτοιμοι για την βολτούλα? Έτοιμη για τη λίμνη Στάου. Στάουζε. Δεν είναι η λίμνη του Στάου, είναι η λίμνη που μαζεύεται το νερό. Παρκάραμε και ξεκινήσαμε και πήραμε, είχε μονοπάτι που μπορείς να κάνεις όλο το γύρο της λίμνης, δεν ήταν και τόσο μεγάλη. Φάγαμε καμιά ώρα, μία μισή, τη φάγαμε στο γύρο. Ναι, μία ώρα και Γιατί κάναμε και ένα στο τέταρτο, πόνο. μισή ώρα. Σταματήσαμε γιατί βγάλαμε φωτογραφίες. Ναι, τα βίντεο.
3 λεπτά από το χωριό που μένουμε. Και βλέπεις αυτή την ομορφιά. Εγώ έλεγξα τις τοπικές τουαλέτες. Ήταν πολύ καθαρές. Για να δούμε εδώ. Α, πολύ ωραία, αυτό ήθελα. Γενικότερα ήταν πολύ καθαρό όλο το. Ήταν πολύ προσεγμένος. Ναι. Είχε. Για να κάτσεις, είχε Ακριβώς. για να αλλάξεις, είχε για να ξαπλώσεις. Ναι, γιατί στη λίμνη κάνουν μπάνιο. Συσταριά. Πικνίκ μέρος. Δεν είναι για μπάνιο, είναι το ποδόλουθο. Είναι κρύο νερό και πρέπει πρώτα να είναι ζεσταμένο το σώμα σου. Μπορείς να το χρησιμοποιήσεις είτε για χέρια είτε για πόδια, αλλά δεν ξεκινάς ποτέ με κρύα χέρια ή κρύα πόδια. Αν δεν έχεις ζεσταθεί από άσκηση, κινήσου λίγο, κάνε ασκήσεις για να ζεσταθείς και μετά τα χρησιμοποιήσεις αυτά. Είχε και το βιότοπο που δεν Είχε κάνει και- μπάνιο σε εκείνο το κομμάτι. Ναι, χωρισμένο ήταν εκείνο το κομμάτι. Εκεί είχε τις πάπκες, είχε κάστορα. Μια πάρα πολύ ωραία τοποθεσία, ένα πάρα πολύ ωραίο μέρος. Τελευταία, σχεδόν την πρώτη τελευταία μέρα, είπαμε να αφιερώσουμε στο να γυρίσουμε λίγο το χωριό, γιατί δεν το είδαμε μέσα πως ήταν, από άκρη σε άκρη ας πούμε αν έχει κάτι, και ήταν άλλη μια έκπληξη. Ξεκινήσαμε από το σπίτι, κατηφορήσαμε, είδαμε ωραία σπίτια, έχει πάρα πολύ ωραία σπίτια, πάρα πολύ προσεγμένη κήπη, όμορφη, Πολύ περιποιημένη. αντικά. Αντίκα, διακοσμητικά, είναι πάρα πολύ ωραίο το χωριό. Μία βρύση έχει εδώ, μία βρύση. Συναντήσαμε πρώτα απ' όλα την πλατεία τη μικρή απέναντι από το σούπερ μάρκετ που είχε τον άγαλμα με τον βοσκό και τα προβατάκια. Φτάσαμε στην πλατεία του χωριού. Αν είναι αυτή η πλατεία. Συνεχίσαμε ευθεία, βρήκαμε μια εκκλησία μικρή, ήταν η εκκλησία των προσκυνητών. Ναι, ναι. Ο Τζίζους. Ξέρετε γιατί? Γιατί έχει συνέχεια ανηφόρες και λες ο Τζίζους. Και μετά ανηφορίζαμε για να βρούμε Το συντριβάνι των μαγισσών, που είναι οι μάγισσες με το διάβολο, μια απεικόνηση. Πολύ φανταστικό, πολύ όμορφο. Ναι, είναι αφιερωμένο στους πολίτες να τα βλέπουν πάντα με μεγάλη χαρά, όπως γιατί εκείνο και ο διάβολος και οι μάγισσες που κάνουν έτσι χαζά, από όλες τις 7 πλευρές, από μακριά. Πήγαμε να δούμε και λίγο την εκκλησία την κεντρική, τη μεγάλη. Η οποία απ' έξω έχει ένα σαν μνημείο, το οποίο γράφει τα ονόματα όλων των πεσόντων και των χαμένων, γιατί υπήρχαν κάποιοι που δεν ξαναβρέθηκαν ποτέ, από τον πρώτο και από τον δεύτερο παγκόσμιο. Είναι αυτοί, είναι πεσόντες και χαμένοι των παγκοσμίων πολέμων από το 1914 έως 1918 και από το 1939 έως 1945. Πήγαμε μαζί με τα παιδάκια μας πάνω στο λόφο στην εκκλησία. Την οποία τη βλέπαμε σχεδόν κάθε μέρα. Πρωί βράδυ πηγαίναμε βόλτα στα λιβάδια με τα παιδάκια. Ναι, ήταν απογευματάκι, ήταν δροσούλα, είχε κλείσει ήδη η εκκλησία γιατί η κυρία που πήγαινε κάθε μέρα στις 7.30 και χτυπούσε την καμπάνα είχε τελειώσει με τα χτυπήματά της και είχε κλειδώσει το εκκλησάκι. Ήταν κατάλληλες συνθήκες και για τον Τζαγκλίτο να μπορέσει να ανέβει. Ναι.
σε εκείνη τη διαδρομή είδαμε τα κατσικάκια. Και τις χήνες. Κατσικούλες σήμερα. Και χήνες. Αξίζει. Για κάποιον ο οποίος δεν θέλει την τρελή ζωή και θέλει απλά να περάσει ποιοτικό χρόνο στη φύση με το σκυλί του και σε ησυχία, αξίζει. Στην τελική και τα δικά μας τα σκυλάκια κάπου περάσανε καλά. Ναι, και στον κήπο όσο μπορέσαμε την πρώτη εβδομάδα και καθόμασταν, η Λούνα ήταν συνέχεια σε μια συνεχής εξερεύνηση. Στο σπίτι πήγαινε από καναπέ σε μαξιλάρι και σε κρεβάτι και σε πάπλωμα και είχε όλες τις ελευθερίες γιατί ήταν και όλα τα έπιπλα χαμηλά. Ακόμα και ο Τσάρλι μετά από πάρα πολύ καιρό αναζήτησε να ανέβει πάνω στο κρεβάτι μαζί μας. Ήταν πάρα πολύ ωραία. Ήταν μια καινούρια διαφορετική εμπειρία. Στην επόμενη περιπέτεια. Έτσι. Γεια μας. Γεια μας.